Σταμάτα, δεν έχεις. Λούση! Τι έχεις, ρε? Ρε, στο και να κάνω το άλλο. Έλα, σήκω, δεν κάνεις έτσι, ρε. Και μου λέει η Λούση, ξέρω εγώ κάνω 12 χρόνια μπάφο μου κάνει. Πόπι θα θέσεις. Ωρα μαλάκα. Κάνεις 12 χρόνια μπάφο. Γιατί πολύ απλά περνάμε καλά. Να, μαλάκα. Αλματικό ήταν. Έπιασε ρε, έλεος. Εσένα σε ήπιασε. Κουτάρικο ήταν. Άμα κάνει έτσι Λούση το δρόμο, θα καταλάβουν, εντάξει. Και δεν λέει να. Μαλάκα με βγάζει τώρα φωτογραφία, δεν μπορώ. Βίντεο λέγεται. Εσύ, Άσε μωρί που κάνεις και 12 χρόνια ζω. Άρε κούκο! Με τα 5 σου έκανες εσύ. Πού πας. Για πώς είναι, προφάτω. Μαλάκα μου πάτε έτσι. Τι λέμε σε μωρή πουτάνα εσύ. Ρε σκάσε μη σε ξεράσω στη μάπα. Θέλω, ευχαριστώ. Τα λέμε. Όλα, Άμα κάνω και το άλλο να τελειώνω. Τι κάνει ο μαλάκας ο κόκκος. Κόμερα πάντρε, μαλάκα, κοίτα πώς είσαι ρε. Είμαι χαλιά ρε. Ναι. Ρε μαλάκα, πού τα σιγάρα μου. Κλείστε να το βιντεό μου ρε.